βάλεις πάνω. Έχω μία σακουλίτσα, είχα φέρει, ναι, Έχεις κανένα να με βάλεις? Έχω. Βάλε πάνω πάνω. Πώς έχεις? Αυτό είναι το μοκουμένο. Τώρα το πιάσα αυτό. Τώρα το πιάσα. Ωραία. Μόλις. Αυτό ήταν μοκωμένο. Από ψαροδοφακά έπρεπε να είναι, Όχι. Από τι? Το καμάκι. Δεν το μπορώ, δε. Δεν το μπορώ, δε. Δεν ξέρω τι το γράψα. Του βγάζει, του κάει. Ωραία, το πήρε εκεί. Καλά.